και παραγιώστα από βραδό που φεύγει απ' τη δουλειά. Τη νύχταση το καλαμιά που σπίρτο την ανάφη. Πες μας που πας μέσα στη φωτιά. Σκάλωσε, βήμα που γρηγορεύει, δριόκολαπτής που ξανά το θώρακα τρύπα. Χαρά που φεύγει στα ψηλά, θυμός που πέφτει κάτω. Πες μας που πας μέσα στη φωτιά. Υπερακή που πελάγωσε, ντροπή που γύρω φέρνει, του λόφου αλεπότρυπα με 12 στορές. Γιορτή που δεν κοιμήθηκε, ηφαίστειο που κοιμάται. Πες μας που πας μέσα στις φωτιές. Μας τη σύστησε ο Νίκος Μαμαγκάκης, έκανε σουξέ με το Σωκράτη Μάλαμα. Η Μελίνα Κανά από τη Θεσσαλονίκη δεν μετακόμισε ποτέ στην Αθήνα, αλλά και από εκεί ψηλά μια χαρά καριέρα έκανε. Μελίνα, γιατί δεν εγκαταλείπεις τη Θεσσαλονίκη, η καριέρα δεν θέλει θυσίες? Θέλει, κάνω αρκετές θυσίες. Γίνεται καριέρα από τόσο μακριά? Το ερώτημα δεν είναι αυτό. Είναι αν αυτό που έκανε στην αρχή, δηλαδή αν είμαι διατεθειμένη να εγκαταλείψω τη Θεσσαλονίκη. Μέχρι τώρα αυτή η σχέση είναι κάτι που δεν αντικαθίσταται. Ακόμα δηλαδή. Μέσα στη ζωή μου έτσι πως κινούμαι. Θέλω να πηγαίνω στη Θεσσαλονίκη, είναι το λιμανάκι μου. Παρόλο που δεν θέλω να θεωρηθεί σαν μια πόλη όλο θαλπορή και όλα αυτά τα γραφικά που λέγονται. Εγώ νιώθω έτσι γιατί είναι η γειτονιά μου εκεί, οι φίλοι μου. Και η θυσία είναι αυτή. Ότι μετακινούμε πάρα πολύ, ταξιδεύω πολύ, στην ουσία δεν μένω πουθενά, αλλά εκεί, είμαι λίγο πεισματάρα. Όταν είσαι στην Αθήνα, πώς νιώθεις? Νιώθεις ότι είσαι στο κέντρο της παραγωγικότητας, ας πούμε? Στο κέντρο του τραγουδιού? Είναι έτσι. Είναι αντικειμενικό αυτό νομίζω, αλλά προσπαθώ να μην με αγχώνει αυτό το πράγμα. Θέλω να φέρομαι όπως αντιμετωπίζω μια παράσταση στην περιφέρεια, έτσι να την αντιμετωπίζω και εδώ. Είναι αλήθεια ότι εσείς οι Βόρειοι έχετε αργούς ρυθμούς? Αυτό ισχύει και στην τέχνη? Ισχύει, ναι. Νομίζω ότι είναι ένας ρυθμός που αποκτιέται όταν ζήσεις σε μια πόλη που είναι πιο χαλαρή, πιο κοντινές αποστάσεις, όλα αυτά. Θα το πετάξω από το μπαλκόνι, να βρει κανέναν που κρυώνει κι εγώ. Να βάλω τα μεταξωτά και να φυσάει στα εργοστάσια μπροστά και στα σκουπίδια πλάι. Να μπερδευτώ με τους εργάτες, να πω το πόνο μου στις γάτες και στη φουφού του καστανά στάχτη να γίνει σατανά. Πώς είναι να έχει κανείς σουξέ νωρίς? Τα μεταξωτά είναι ένα τραγούδι που σε έφερε στον πολύ κόσμο. Από εκεί και πέρα θέλεις ένα αντίστοιχο τραγούδι. Πώς στάθηκες μπροστά σε αυτή την επιτυχία? Τα μεταξωτά ήταν... από την πρώτη στιγμή είχαμε πει ότι μας άρεσε και εμάς δηλαδή πολύ. Αλλά δεν περιμέναμε τέτοια ένθερμη ανταπόκριση, γιατί δεν είναι ένα
ιδιαίτερα εύκολο τραγούδι και ειδικά τα χρόνια, βγήκε πριν από 5 χρόνια. Όμως, τελικά, όχι, δεν θέλω να ψάχνω για ένα δεύτερο τραγούδι σαν τα Μεταξωτά, αν να έρθει καλώς να έρθει. Αλλά νομίζω ότι τα πράγματα κάνουν τον κύκλο τους και έχουν τη θέση τους ούτως ή άλλως. Στον αφρό, μια στο βυθό, με ένα γιατί σας προχαρτεί. Κλεισμένη σε γυαλί κι η θάλασσα η τρελή αμαρτωλή. Εσύ αν γέλαστείς θα σπάσω να κοπείς, στα νυχτά θα με βρεις. Εσύ αν γέλαστείς θα σπάσω να κοπείς, στα νυχτά θα με βρεις. Πως αν κανείς γεννιέται, κλαίει γιατί πονά. Κλαίει γιατί στη ζωή τυραννιέται, όποιος ξαναγυρνά. Κλαίει γιατί στη ζωή τυραννιέται, όποιος ξαναγυρνά. Τι είναι αυτό που σε τραβάει σε ένα τραγούδι, τα διαλέγεις στα τραγούδια σου? Ναι, τα διαλέγω εγώ. Έχεις ξεκινήσει με μαμαγκάκι, έχεις συνεχίσει με τραγουδοποιούς, έχεις μείνει στους τραγουδοποιούς. Αυτό έτυχε, το επεδίωξες, είναι η γενιά σου, τι ακριβώς συμβαίνει? Όλα αυτά που είπες. Το συνάντησα πρώτα, το γνώρισα, θεώρησα ότι μπορώ να λειτουργήσω άνετα, ότι είναι ένας χώρος οικείος σε μένα. Τα χρόνια κυλούσανε, με δένανε με τις καταστάσεις και τα πρόσωπα. Αυτό ήταν ο τομέας τύχη, δηλαδή η πρώτη επαφή με κάποιους ανθρώπους και με αυτό που λέγεται σήμερα ρεύμα, τέλος πάντων. Και σήμερα είμαι περισσότερο συγκεντρωμένη σε αυτό που κάνω, αλλά αυτή η άποψη διαμορφώθηκε μέσα στον χρόνο. Στο ξύπνιο στρατιωτάκια, έρημα κορμιά, από τα μυευτήρες, για θάνατο νερό και για φυσμένες μπύρες.
τα καλή σου βατόμουρα κι είπα να σου τα κόψω. Αγκάθια μ' αγγυλώσανε, μα ό,τι είναι θα τελειώσω. Εμένα κι αν μου τα αρνηθείς κι ώσπου να καμαρώσεις θα έρθει ο άγριος τριγητής κι ό,τι έχεις θα του δώσεις. Γι' αυτό λοιπόν τα καλή σου σε μένα να τα δώσεις. Παραβλέψε τα λάθη μου και τα ελαττώματα μου. Κοίτα πως τρέμει η ανάσα μου και τα ακροδάχτυλα μου. Στο φως που τρέχει γρήγορα να ανέβεις γητευτή μου κι αν γελαστώ κι αν τυφλωθώ θα είναι η αμοιβή μου. Στο φως να ανέβεις και να έρθεις, αυτή είναι η γιορτή μου. Θέλω να πω στους βάρβαρους και στους ειδωλολάτρες πως έχω βαρός και Θεό και γι' αυτόν τις πλάτες. Θεό που κάθεται στη γη, ξέρω τη γειτονιά του που έχει την αυταρέσκεια και δεν θωρεί μπροστά του. Μα σαν θα έρθει ο τριγητής θα βρει τη γιατρία του. Θα έρθει ο άγριος τριγητής να βρει τη γιατρία του. Γνωστό πρόσωπο του τραγουδιού και πολλά υποσχόμενο. Δεν πιάνεις τον εαυτό σου να θες να αλλάξεις ρυθμούς, να τα προλάβεις όλα? Δεν υπάρχει ένα παιχνίδι που πρέπει να ακολουθηθεί? Εμφανίσεις, συνεντεύξεις, τηλεοράσεις, ραδιόφωνα. Κοίταξε, ήδη θεωρώ ότι για μένα είναι αρκετά αυτά που κάνω. Το ξέρω ότι ίσως αν έκανα περισσότερα θα είχε κάποια αποτελέσματα άλλα, αλλά δεν επιθυμώ να το κάνω ακόμα. Θα μείνεις σε αυτό το χώρο? Θα σου απαντήσω σύμφωνα με αυτό που νιώθω τώρα. Θα μείνω. Το τραγούδι τι είναι για σένα? Είναι διέξοδος, είναι τρόπος ζωής, τι είναι ακριβώς? Είναι και διέξοδος, είναι και προβληματισμός. Είναι μια αντιπαλότητα που αναπτύσσω με τον ίδιο με τον εαυτό μερικές φορές. Γιατί είναι ένας χώρος με ισχυρές αιχμές και ανεβοκατεβάσματα. Και νομίζω ότι το πάλκο πέρα από οτιδήποτε άλλο είναι και μια πολύ καλή άσκηση βελτίωσης ή όχι του χαρακτήρα. Τα σφραγιστά. Μάγισσα
με κλείστα τα μάτια πάντα τραγουδάω, γιατί στην καρδιά μου ο ζεφύρος φυσά. Έλα σκόρπισέ με, ζεφύρε σαν στάχτη, σ' όλων τα βάθη τα επτά σφραγιστά. Αχ ζωή μάγισσα, να σε μάθω αργήσα. Αχ ζωή μάγισσα, να σε μάθω αργήσα. Κάθισε κοντά μου, θα μυρί να πούμε τη χαρά του κόσμου, το παραπονό. Κάθε μέρα χάνω το όνειρό μου και το ξαναβρίσκω όταν τραγουδώ. Αχ ζωή μάγισσα, να σε μάθω αργήσα. Αχ ζωή μάγισσα, να σε μάθω αργήσα. Τα τραγούδια παίρνουν κάτι απ' την ψυχή μας και το μεταφέρουν στο στέλνο.